Και για να είμαστε ειλικρινείς, ποιος θα φανταζόταν ότι θα κατάφερνα να παντρευτώ την κόρη του ξυλουργού? Η φωνή του Ανδρέα, του γαμπρού, έσταζε μια λιπαρή αλαζονική ευχαρίστηση, σαν λάδι που ξεχυλίζει από ένα κακομαγειρεμένο φαγητό. Ήταν μια φωνή που δεν προοριζόταν για τα μικρόφωνα της ορχήστρας ή τα αυτιά των καλεσμένων, αλλά για τον στενό κύκλο των φίλων του, κρυμμένη σε μια μικρή πλαϊνή αίθουσα του κτήματος, μακριά από τη γλυκιά μελωδία του βιολιού και το χαρούμενο βουητό της γιορτής. Φίλοι μου, μια σημαντική ερώτηση πριν τη σημερινή μας ιστορία. Γράψτε μου στα σχόλια την πόλη σας. Γιατί? Γιατί η κάθε πόλη κρύβει έναν θησαυρό από ιστορίες και τα σχόλιά σας όχι μόνο με βοηθούν να σας γνωρίσω, αλλά μου δίνουν έμπνευση για τις επόμενες αφηγήσεις μας. Η επόμενη ιστορία μπορεί να έρθει από τον δικό σας τόπο. Και η εγγραφή σας? Κάθε νέα εγγραφή είναι μια ψήφος εμπιστοσύνης. Δίνει δύναμη στο κανάλι μας και δείχνει στους αλγόριθμους ότι η τέχνη της αφήγησης έχει αξία. Είναι ο τρόπος σας να διασφαλίσετε ότι θα συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε καθημερινά μοναδικές ιστορίες και ότι η παρέα μας θα μεγαλώνει. Το δικό σας κλικ λοιπόν κρατάει ζωντανή αυτή την προσπάθεια. Σας περιμένω. Ο Κώστας, ο πατέρας της νύφης, ο ξυλουργός, στάθηκε ακίνητος πίσω από τη μισάνοιχτη πόρτα. Δεν έπρεπε να είναι εκεί. Είχε απλώς περάσει για να ελέγξει αν το εφεδρικό κλιματιστικό λειτουργούσε σωστά, μια συνήθεια που του είχε αφήσει η δουλειά του. Να ελέγχει πάντα τις λεπτομέρειες, τις αθέατες γωνίες, τις ενώσεις που κρατούν μια κατασκευή όρθια. Τα χέρια του, χέρια που είχαν μάθει να διαβάζουν τις αλήθειες του ξύλου, έσφιξαν σε γροθιές. Οι φλέβες στον λαιμό του πάλονταν κάτω από το άψογο λευκό πουκάμισο που η κόρη του, η Ελένη του, τον είχε αναγκάσει. «Μπαμπά, θα είσαι ο πιο όμορφος πατέρας του κόσμου», του είχε πει το πρωί. Και τα μάτια της έλαμπαν με μια αγάπη τόσο καθαρή που ο Κώστας ένιωσε για μια στιγμή ότι όλη η σκληρή δουλειά της ζωής του είχε βρει τον σκοπό της σε εκείνο το βλέμμα. Τώρα αυτή η λάμψη φάνταζε σαν μια εύθραυστη γυάλινη σφαίρα έτοιμη να θρηματιστεί. Ο κόσμος του Κώστα ήταν απλός, χτισμένος πάνω σε θεμέλια από μασίφ ξύλο, ειλικρίνεια, δουλειά, αξιοπρέπεια. Στο εργαστήριό του, η μυρωδιά του φρεσκοκομμένου πεύκου και το βερνίκι ήταν το άρωμα της ζωής του. Εκεί, κάθε κομμάτι ξύλο είχε τη δική του ιστορία, τη δική του ψυχή. Ο Κώστας δεν έφτιαχνε απλώς έπιπλα. Έδινε μορφή σε αναμνήσεις, έχτιζε τις βάσεις όπου η οικογένεια θα μοιράζονταν το ψωμί τους, όπου τα παιδιά θα διάβαζαν τα πρώτα τους παραμύθια. Η Ελένη του είχε μεγαλώσει ανάμεσα σε αυτά τα ξύλα, παίζοντας με τα πριονίδια σαν να ήταν χρυσόσκονη. Ήταν το πιο πολύτιμο δημιούργημά του, το αριστούργημά του, φτιαγμένη όχι από ξύλο, αλλά από αγάπη και θυσίες. Ο Ανδρέας, από την άλλη, ήταν ένας άντρας λίος, γυαλισμένος σαν λάκα. Δούλευε σε μια μεγάλη εταιρεία, φορούσε ακριβά κοστούμια και οδηγούσε ένα αυτοκίνητο που κόστιζε όσο το εργαστήριο του Κώστα. Από την πρώτη στιγμή, ο Κώστας είχε νιώσει ένα αδιόρατο σφίξιμο στην καρδιά του. Ο τρόπος που ο Ανδρέας τον κοιτούσε με ένα συγκαταβατικό χαμόγελο, ο τρόπος που μιλούσε για τη γραφική δουλειά του, όλα αυτά ήταν μικρές, δηλητηριώδεις σταγόνες που ο Κώστας επέλεγε να αγνοεί. Το έκανε για την Ελένη. Γιατί όταν η κόρη του μιλούσε για τον Ανδρέα, τα μάτια της γίνονταν δύο μικρές λίμνες ευτυχίας. Και για έναν πατέρα δεν υπάρχει πιο ισχυρό επιχείρημα από αυτό. «Τουλάχιστον έχει φιλοδοξίες», συνέχισε ο Ανδρέας, και τα γέλια των φίλων του ακούστηκαν πνιχτά. «Και η οικογένειά της, αν και απλοϊκή, έχει κάποιες οικονομίες στην άκρη. Ο πατέρας της δουλεύει σαν το σκυλί μια ζωή. Κάτι θα έχει μείνει. Θα τους ανεβάσω επίπεδο, θα της μάθω πώς να ξοδεύει, όχι πώς να μετράει τα πριονίδια». Κάθε λέξη ήταν ένα καρφί που έμπαινε αργά και βασανιστικά στην καρδιά του Κώστα. Η λανθάνουσα σύγκρουση, ο φόβος που έκρυβε βαθιά μέσα του, είχε μόλις πάρει σάρκα και οστά. Ο άντρας που κρατούσε το χέρι της κόρης του, ο άντρας τον οποίο εμπιστευόταν το μέλλον της, δεν την έβλεπε ως σύντροφο, αλλά ως τρόπιο. Ένα σκαλοπάτι στην κοινωνική του ανέλυξη. Ο Κώστας ένιωσε το αίμα να ανεβαίνει στο κεφάλι του, μια καυτή, ορμητική παλήρογια οργής. Για μια στιγμή φαντάστηκε τον εαυτό του να σπάει την πόρτα, να αρπάζει τον Ανδρέα από τον γιακά και να του δείχνει τι μπορεί να φτιάξει ένας ξυλουργός με τα ίδια του τα χέρια. Αλλά τότε, από την κεντρική σάλα, ακούστηκε η φωνή του παρουσιαστή. Και τώρα ο πρώτος χορός του ζευγαριού. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για την Ελένη και τον Ανδρέα. Ο Κώστας πάγωσε. Ήξερε ότι η Ελένη του ήταν εκεί έξω με το λευκό της φόρεμα να μοιάζει με ανθισμένη αμυγδαλιά, περιμένοντας τον πρίγκιπα της.
Και ο πρίγκιπας ήταν εδώ μέσα, μετρούσε τα κέρδη του. Ο Κώστας έκανε ένα βήμα πίσω, βυθίστηκε ξανά στη σκιά. Η στιγμή της αντίδρασης δεν είχε έρθει ακόμα. Πρώτα έπρεπε να καταλάβει το μέγεθος της καταστροφής. Έπρεπε να μετρήσει όπως έκανε πάντα με το ξύλο πριν κόψει, γιατί ένα λάθος κόψιμο θα μπορούσε να καταστρέψει τα πάντα. Η μουσική του πρώτου χορού, μια απαλή ρομαντική μπαλάντα που η Ελένη είχε διαλέξει μήνες πριν, άρχισε να πλημμυρίζει τον χώρο. Για τον Κώστα όμως, οι νότες ακούγονταν παράφωνες, σαν τις κραυγές ενός βασανισμένου πλάσματος. Έμεινε ακίνητος στην κρυψώνα του, αόρατος παρατηρητής της ίδιας του της τραγωδίας. Ο Ανδρέας και οι φίλοι του δεν τον είχαν αντιληφθεί. Η αλαζονία τους δημιουργούσε ένα αδιαπέραστο τείχος, μέσα στο οποίο ένιωθαν άτρωτοι. «Εντάξει, παιδιά, αρκετά», είπε ο Ανδρέας, προσπαθώντας να πάρει έναν πιο σοβαρό τόνο. «Η παράσταση πρέπει να συνεχιστεί. Ο πεθερός περιμένει να παραδώσει το βασιλειό του». Ένα τελευταίο, χυδαίο γέλιο ακολούθησε και μετά ο Ανδρέας διόρθωσε το παπηγιόν του, έβαλε το πιο λαμπερό του χαμόγελο και βγήκε από την αίθουσα, έτοιμος να υποδηθεί τον ρόλο του ερωτευμένου γαμπρού. Η πόρτα έκλεισε πίσω του, αφήνοντας τον Κώστα μόνο με την ηχό των λέξεών του. Το γεγονός που περίμενε, το γεγονός που θα διατάρασε την κανονικότητά του, δεν ήταν μια κραυγή ή ένας καυγάς. Ήταν αυτή η σιωπή που ακολούθησε. Μια σιωπή γεμάτη με την αποκάλυψη μιας φρικτής αλήθειας. Ο κόσμος που είχε χτίσει για την Ελένη, ένας κόσμος ασφάλειας και ανιδιοτελούς αγάπης, είχε μόλις αποδειχθεί ένα σκηνικό από χαρτόνι. Ο Κώστας βγήκε από την πλαϊνή αίθουσα, κινούμενος σαν υπνοτισμένος. Περπάτησε αργά προς την κεντρική σάλα και το θέαμα που αντίκρισε του έσφιξε την καρδιά σαν μέγενη. Στο κέντρο της πίστας, κάτω από τα απαλά φώτα, η Ελένη του ήταν στην αγκαλιά του Ανδρέα. Το κεφάλι της ακουμπούσε στον ώμο του, τα μάτια της ήταν κλειστά και ένα γαλήνιο χαμόγελο ήταν ζωγραφισμένο στα χείλη της. Ήταν η εικόνα της απόλυτης ευτυχίας, της απόλυτης εμπιστοσύνης. Και αυτός, ο άντρας που την κρατούσε, ήταν ένας ψεύτης, ένας απατεώνας της καρδιάς. Κάθε κίνηση του χορού τους, κάθε τρυφερό υποτίθεται άγγιγμα, ήταν για τον Κώστα μια βεβήλωση. Έβλεπε τα νήματα της μαριονέτας, έβλεπε τον χειρισμό, την υποκρισία. Η Ελένη, το αγγελούδι του, χόρευε με τον λύκο που φορούσε προβιά. Ο Κώστας ένιωσε μια ναυτία να τον κυριεύει. Οι χαρούμενες φωνές των καλεσμένων, τα χειροκροτήματα, τα φλας των φωτογραφικών μηχανών, όλα συνέθεταν έμαλε φιαλτικό σκηνικό. Ήταν παγιδευμένο σε έναν πίνακα που απεικονίζεται τη χαρά, ενώ ο ίδιος γνώριζε το φρικτό μυστικό που κρυβόταν κάτω από τα χρώματα. Η πρόκληση είχε τεθεί. Δεν ήταν πλέον μια αόριστη ανησυχία, αλλά μια ξεκάθαρη οδυνηρή πραγματικότητα. Τι έπρεπε να κάνει? Να ορμήσει στην πίστα, να σταματήσει τη μουσική και να αποκαλύψει την αλήθεια. Η εικόνα της Ελένης, συντετριμμένης και ταπεινωμένης μπροστά σε εκατοντάδες ανθρώπους, τον σταμάτησε. Θα την προστάτευε από έναν πόνο, προκαλώντας της έναν άλλον, ίσως μεγαλύτερο? Ή έπρεπε να σωπάσει, να αφήσει την κόρη του να ζήσει ένα ψέμα, ελπίζοντας ότι η αγάπη της θα μπορούσε με κάποιο θαύμα να αλλάξει αυτόν τον κενό άνθρωπο? Η σκέψη αυτή ήταν ακόμα πιο ανυπόφορη. Θα ήταν σαν να την παρέδιδε ο ίδιος με τα χέρια του στην δυστυχία. Ο χορός τελείωσε. Το ζευγάρι, μέσα σε χειροκροτήματα, επέστρεψε στο τραπέζι του. Ο Ανδρέας έπιασε το μικρόφωνο. «Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας τιμάτε απόψε», είπε, με τη φωνή του ζεστή και γεμάτη συναίσθημα. «Και πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον πεθερό μου, τον κύριο Κώστα, έναν σπουδαίο άνθρωπο, έναν αληθινό τεχνίτη που δημιούργησε το πιο όμορφο πλάσμα στον κόσμο. Σας υπόσχομαι, κύριε Κώστα, ότι θα την προσέχω σαν τα μάτια μου». Το πλήθος ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Ο Κώστας ένιωσε τα μάτια όλων στραμμένα πάνω του. Σηκώθηκε, προσπάθησε να χαμογελάσει, αλλά το μόνο που κατάφερε ήταν μια πικρή γκριμάτσα. Η υποκρισία του Ανδρέα ήταν τόσο τέλεια, τόσο αριστοτεχνική, που για μια στιγμή ο Κώστας αμφέβαλε για την ίδια του την ακοή. Αλλά ήξερε τι κρυβόταν πίσω από εκείνη τη μάσκα. Το καθοριστικό γεγονός είχε συμβεί. Η κανονικότητα είχε διαραγεί ανεπανόρθωτα. Ο Κώστας, ο ξυλουργός, ο άνθρωπος της σιωπής και της δουλειάς, βρισκόταν τώρα αντιμέτωπος με την πιο δύσκολη κατασκευή της ζωής του. Έπρεπε να βρει έναν τρόπο να γκρεμίσει το ψέμα χωρίς να συντρίψει την κόρη του κάτω από τα ερείπια.
Ο αγώνας του Κώστας ξεκίνησε εσωτερικά, μια σιωπηλή, βίαιη καταιγίδα μέσα στο κρανίο του, ενώ γύρω του η γιορτή μενόταν με μια παράλογη ευθυμία. Κάθισε ξανά στη θέση του, στο κεντρικό τραπέζι, δίπλα στη σουαχαία θεία, την αδελφή της ποκόηνα γυναίκας του. Ένιωθε τα βλέμματα πάνω του, τα συγχαρητήρια, τα χαμόγελα και κάθε ένα από αυτά ήταν σαν αλάτι σε ανοιχτή πληγή. Έπιασε το ποτήρι του με το κόκκινο κρασί, αλλά τα χέρια του έτρεμαν τόσο πολύ που φοβήθηκε ότι θα το χύσει. Το άφησε κάτω με έναν μικρό, σχεδόν ανεπαίσθητο κρότο. Η αδελφή της γυναίκας του, η Σοφία, μια γυναίκα με μάτια που είχαν δει πολλά, τον άγγιξε απαλά στον ώμο. «Κώστα, είσαι καλά? Είσαι χλωμός σαν το πανί». Ο Κώστας γύρισε και την κοίταξε. Στα μάτια της είδε μια γνήσια ανησυχία, μια πόρτα ανοιχτή για να ξεφύγει από την απομόνωσή του. Για μια στιγμή θέλησε να της τα πει όλα, να ξεφορτώσει το δηλητήριο που τον έκαιγε. Αλλά πώς να το κάνει, πώς να ψιφυρίσει μια τόσο τερατώδη αλήθεια μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα ψεύτικης ευτυχίας. «Συγκίνηση, Σοφία», ψέλισε. «Τίποτα, η συγκίνηση που παντρεύω το κορίτσι μου». Η Σοφία δεν πίστηκε. Τον κοίταξε βαθιά στα μάτια, σαν να προσπαθούσε να διαβάσει την καταιγίδα πίσω από την ψεύτικη νηνεμία. «Αν χρειαστείς κάτι, είμαι εδώ», του είπε σιγά, και το βλέμμα της υποσχόταν κατανόηση, όχι ερωτήσεις. Ο Κώστας απλώς έγνεψε. Αισθανόταν ανήπορος. Η οργή του, που πριν από λίγο ήταν ένας πύρινος ποταμός, είχε μετατραπεί σε έναν παγωμένο βράχο στο στομάχι του. Έβλεπε την Ελένη να γελάει, να μιλάει με φίλους, να ακτινοβολεί. Ο Ανδρέας ήταν πάντα δίπλα της, ο τέλειος σύζυγος. Της κρατούσε το χέρι, της ψιφύριζε στο αυτί και κάθε του κίνηση ήταν μελετημένη, ψεύτικη, μια παράσταση για το κοινό. Ο Κώστας ένιωθε ότι πνιγόταν. Η αδιαφορία των άλλων, η άγνοιά τους, ήταν ένας τείχος που τον συνέθλιβε. Ήταν ο μόνος που ήξερε την αλήθεια σε αυτό το θέατρο του παραλόγου. Η δυσκολία του δεν ήταν μόνο συναισθηματική, αλλά και πρακτική. Τι επιλογές είχε? Πρώτη σκέψη, η άμεση σύγκρουση. Να σηκωθεί, να πάει στο τραπέζι του Ανδρέα και να τον ξεσκεπάσει μπροστά στους γονείς του, στους φίλους του. Αλλά ο Ανδρέας ήταν επιδέξιος ψεύτης. Θα τα αρνιόταν όλα, θα τον έλεγε τρελό, μεθυσμένο από τη χαρά και το κρασί. Θα έλεγε ότι παρεξήγησε, ότι ήταν ένα ανόητο αστείο μεταξύ φίλων. Ποιον θα πίστευε η Ελένη, τον άντρα που αγαπούσε ή τον πατέρα της που, στα μάτια της, θα φαινόταν να καταστρέφει την πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής της? Το ρίσκο ήταν τεράστιο. Θα μπορούσε να χάσει την κόρη του για πάντα. Δεύτερη σκέψη, η σιωπή. Να καταπεί το δηλητήριο, να προσποιηθεί ότι δεν άκουσε τίποτα. Να τους αφήσει να φύγουν για τον μήνα του μέλιτος. Και μετά, να ζει με τον φόβο, να παρακολουθεί από μακριά την κόρη του να βυθίζεται σε έναν γάμο χωρίς αγάπη, να περιμένει την αναπόφευκτη στιγμή που η μάσκα του Ανδρέα θα έπεφτε. Αυτό δεν ήταν προστασία, ήταν δειλία. Ήταν σαν να βλέπεις το σπίτι σου να πιάνει φωτιά και να μην φωνάζεις την πυροσβεστική από φόβο μην τρομάξουν οι γείτονες. Η ώρα περνούσε βασανιστικά. Η τούρτα κόπηκε, οι σαμπάνιες άνοιξαν, οι ευχές έπεφταν βροχή. Ο Κώστας κινούνταν ανάμεσα στους καλεσμένους σαν φάντασμα. Χαμογελούσε, ευχαριστούσε, αλλά τα μάτια του ήταν άδεια. Έψαχνε συνεχώς το βλέμμα της Ελένης, προσπαθώντας να βρει μια ρογμή στην ευτυχία της, κάτι που να του έδινε το δικαίωμα να επέμβει. Αλλά δεν έβρισκε τίποτα. Η Ελένη ήταν απόλυτα παραδομένη στο όνειρό της. Αυτό ήταν το ναδύρ του ταξιδιού του. Η στιγμή που ένιωσε απόλυτα μόνος και νικημένος. Ο κόσμος του, χτισμένος με τα χέρια του, κατέρεε και τα ίδια του τα χέρια ήταν δεμένα. Κάποια στιγμή, ο φωτογράφος του ζήτησε να βγάλουν μια οικογενειακή φωτογραφία. Ο Κώστας στάθηκε δίπλα στην Ελένη. Ο Ανδρέας πέρασε το χέρι του πίσω από τη μέση της γυναίκας του και ακούμπησε τον ώμο του Κώστα. «Χαμογελάστε», φώναξε ο φωτογράφος. Ο Κώστας σήκωσε το βλέμμα του και κοίταξε τον φακό. Το άγγιγμα του Ανδρέα στον ώμο του ήταν σαν κάρβουνο αναμένο. Ένιωσε μια απέχθεια τόσο έντονη που χρειάστηκε όλη του τη δύναμη για να μην την αχτεί. Εκείνη τη στιγμή, κάτω από το ψεύτικο φως του φλας, ο Κώστας πήρε μια απόφαση. Δεν ήξερε ακόμα πώς, αλλά ήξερε το τι. Δεν θα άφηνε αυτό το ψέμα να ριζώσει. Δεν θα επέτρεπε στον εαυτό του να γίνει σιωπηλός συνεργός.
Η αξιοπρέπεια της κόρης του και η δική του ήταν πιο σημαντικές από την αποφυγή μιας δύσκολης στιγμής. Η φωτογραφία τραβήχτηκε. Μια εικόνα μιας ευτυχισμένης οικογένειας, παγωμένη στον χρόνο. Αλλά ο Κώστας ήξερε. Ήξερε ότι ήταν το πορτρέτο μιας ψευδαίσθησης. Και ήξερε ότι ήταν δική του ευθύνη, ως πατέρας και ως τεχνίτης της αλήθειας, να την γκρεμίσει. Ο αγώνας του δεν είχε τελειώσει. Μόλις ξεκινούσε. Ο Κώστας απομακρύνθηκε από την ομάδα της φωτογράφησης, επικαλούμενος την ανάγκη για λίγο καθαρό αέρα. Βγήκε έξω στη δροσερή νυχτερινή ατμόσφαιρα. Το κτήμα ήταν περιτριγυρισμένο από ελαιόδεντρα, τα φύλλα τους άστραφταν ασημένια κάτω από το φως του φεγγαριού. Η μυρωδιά από τον νυχτολούλουδο ήταν έντονη, μια μυρωδιά που συνήθως του έφερνε γαλήνη. Απόψε όμως του φαινόταν πνιγυρή. Στάθηκε κάτω από μια μεγάλη γέρικη ελιά, το σύμβολο της σοφίας και της αντοχής στον χρόνο. Ακούμπησε την παλάμη του στον τραχή κορμό της, νιώθοντας τη ζωντανή δύναμη του δέντρου. Έκλεισε τα μάτια του και πήρε μια βαθιά ανάσα. Η οργή και η απόγνωση είχαν αρχίσει να υποχωρούν, αφήνοντας πίσω τους έναν καθαρό, κρύο πόνο. Και μέσα σε αυτόν τον πόνο άρχισε να ξεπροβάλλει μια ιδέα. Τι ήταν αυτός? Ένας ξυλουργός. Τι έκανε ένας ξυλουργός? Έπαιρνε ένα κατέργαστο κομμάτι ξύλο, μελετούσε τα νερά του, τους κόμπους του, τις ατελείες του και έβρισκε τον τρόπο να αναδείξει την κρυμμένη ομορφιά του. Δεν πολεμούσε το υλικό, συνεργαζόταν μαζί του. Η σύγκρουση με τον Ανδρέα δεν μπορούσε να είναι μετοπική. Ο Ανδρέας ήταν σαν ένα φτηνό, βερνικωμένο έπιπλο από νοβοπάν, γυαλιστερό στην επιφάνεια αλλά κούφιο και εύθραυστο από μέσα. Ο Κώστας, από την άλλη, ήταν σαν το μασίφ ξύλο, σκληρός, αυθεντικός, με ορατά τα σημάδια του χρόνου και της δουλειάς. Δεν μπορούσε να τον πολεμήσει στο δικό του γήπεδο, το γήπεδο της επιτίδευσης και του ψέματος. Έπρεπε να τον φέρει στο δικό του. Το σημείο καμπής δεν ήταν μια ξαφνική επιφύητηση, αλλά μια σταδιακή συνειδητοποίηση. Κοίταξε τα χέρια του κάτω από το φεγγαρόφωτο. Ήταν χέρια σημαδεμένα από τα εργαλεία, με ρόζους και γρατσουνιές. Κάθε σημάδι ήταν μια ιστορία. Κάθε ρόζος ήταν μια θυσία για την Ελένη του. Αυτά τα χέρια είχαν φτιάξει την κούνια της, το πρώτο της γραφείο, τη βιβλιοθήκη για τα παραμύθια της. Αυτά τα χέρια είχαν χτίσει τον κόσμο της. Και τώρα αυτά τα χέρια θα την προστάτευαν. Η δύναμή του δεν ήταν η ομή βία. Ήταν η αυθεντικότητα, η αλήθεια του, η ιστορία του. Και τότε το είδε καθαρά. Το όπλο του ήταν κρυμμένο σε κοινή θέα, το μικρόφωνο. Η στιγμή που όλοι περίμεναν, ο λόγος του πατέρα της νύφης. Συνήθως αυτοί οι λόγοι ήταν γεμάτοι κλισέ και συγκινητικές κοινοτοπίες. Ο δικός του όμως δεν θα ήταν έτσι. Δεν θα κατηγορούσε, δεν θα ούρλιαζε. Θα έλεγε απλώς μια ιστορία, τη δική του ιστορία, την ιστορία ενός ξυλουργού. Θα μιλούσε για την αξία των πραγμάτων που φτιάχνονται με κόπο και αλήθεια σε αντίθεση με αυτά που είναι ψεύτικα και γυαλιστερά. Θα μιλούσε για το πώς ξεχωρίζεις το αληθινό ξύλο από την απομίμηση. Πώς το ένα αντέχει στον χρόνο, ενώ το άλλο φουσκώνει και καταστρέφεται με την πρώτη υγραυσία. Δεν θα χρειαζόταν καν να αναφέρει το όνομα του Ανδρέα. Θα άφηνε τις λέξεις του να κάνουν τη δουλειά. Να γίνουν ένα σφυρί που θα έσπαγε αργά αλλά σταθερά το γυαλιστερό βερνίκι της υποκρισίας. Η απόφασή του έδωσε μια νέα δύναμη, μια απρόσμενη ηρεμία. Ο φόβος για την αντίδραση της Ελένης δεν είχε εξαφανιστεί, αλλά είχε αλλάξει μορφή. Δεν ήταν πλέον ένας παράγοντας παράλυσης, αλλά μια παράμετρος που έπρεπε να διαχειριστεί με σοφία και αγάπη. Εμπιστεύονταν την κόρη του. Την είχε μεγαλώσει με αρχές. Μπορεί η αγάπη να την είχε τυφλώσει προσωρινά, αλλά βαθιά μέσα της η Ελένη ήξερε να ξεχωρίζει την αλήθεια από το ψέμα. Έπρεπε απλώς να της δώσει τα κατάλληλα εργαλεία για να το κάνει. Ο Κώστας επέστρεψε στη σάλα. Η όψη του είχε αλλάξει. Το χλωμό πρόσωπο είχε πάρει μια απόχρωση αποφασιστικότητας. Πήγε κατευθείαν στον υπεύθυνο της ορχήστρας. «Σε λίγο θα ήθελα να μιλήσω», του είπε με σταθερή φωνή. «Όταν μου δώσετε το σήμα». Ο άνδρας έγνεψε. Ο Κώστας επέστρεψε στο τραπέζι του. Η Σοφία τον κοίταξε με απορία. «Όλα καλά?» ρώτησε ξανά. «Όλα θα γίνουν καλά», απάντησε ο Κώστας, και για πρώτη φορά μετά από ώρες το είπε και το πίστευε. Η υπέρβαση είχε αρχίσει.
Ο ξυλουργός είχε διαλέξει το υλικό του, είχε μελετήσει το σχέδιό του και είχε πάρει τα εργαλεία στα χέρια του. Ήταν έτοιμος να φτιάξει την τελευταία και πιο σημαντική κατασκευή της βραδιάς, την αλήθεια. Η ορχήστρα τελείωσε ένα γρήγορο, χορευτικό κομμάτι και ο τραγουδιστής, σκουπίζοντας τον ιδρώτα από το μέτωπό του, ανακοίνωσε: «Κυρίες και κύριοι, μια μικρή παύση από τη μουσική. Έχουμε την τιμή να ακούσουμε λίγα λόγια από τον πατέρα της νύφης, τον κύριο Κώστα». Ένα ζεστό χειροκρότημα απλώθηκε στην αίθουσα. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν στον Κώστα. Ο Ανδρέας, καθισμένος δίπλα στην Ελένη, του χαμογέλεσε πλατιά, ένα χαμόγελο που έσταζε ηρωνία, σαν να περίμενε να ακούσει μια προβλέψιμη, συναισθηματική ομιλία από τον απλοϊκό πεθερό του. Η Ελένη κοίταξε τον πατέρα της με λατρεία, τα μάτια της ιχρά από τη συγκίνηση. Αυτή η ματιά παραλίγο να λυγίσει τον Κώστα, αλλά κράτησε γερά. Σηκώθηκε αργά, ίσιοσε το σακάκι του και περπάτησε προς τη μικρή σκηνή. Δεν κοίταξε κανέναν. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα στο μικρόφωνο, το μοναδικό του εργαλείο εκείνη τη στιγμή. Όταν έφτασε, δεν έπιασε αμέσως το μικρόφωνο. Στάθηκε για λίγα δευτερόλεπτα σιωπηλός, αφήνοντας την ησυχία να καλύψει την αίθουσα. Η σιωπή του ήταν βαριά, γεμάτη νόημα και τράβηξε την προσοχή όλων περισσότερο από οποιαδήποτε κραυγή. Τότε, με μια κίνηση αργή και μετρημένη, έπιασε το μικρόφωνο. Η φωνή του όταν τελικά μίλησε ήταν καθαρή, σταθερή και ήρεμη. Δεν ήταν η φωνή ενός συνδετρημένου πατέρα, αλλά η φωνή ενός μάστορα που ετοιμάζεται να μιλήσει για την τέχνη του. «Καλησπέρα σας», είπε. «Οι περισσότεροι από εσάς με ξέρετε. Είμαι ο Κώστας, ο πατέρας της Ελένης. Είμαι ξυλουργός». Έκανε μια παύση, αφήνοντας την τελευταία λέξη να κρεμαστεί στον αέρα. «Η δουλειά μου με έμαθε πολλά πράγματα. Με έμαθε την υπομονή. Με έμαθε ότι τα πιο πολύτιμα πράγματα στη ζωή θέλουν χρόνο για να φτιαχτούν. Αλλά το πιο σημαντικό μάθημα που μου έδωσε το ξύλο είναι πώς να ξεχωρίζεις το αληθινό από το ψεύτικο». Τα μάτια του Κώστα βρήκαν αυτά του Ανδρέα στην άλλη άκρη της αίθουσας. Το χαμόγελο του γαμπρού είχε αρχίσει να παγώνει. «Βλέπετε», συνέχισε ο Κώστας, απευθυνόμενος πλέον σε ολόκληρη την αίθουσα, αλλά με το βλέμμα του καρφωμένο στον Ανδρέα, «υπάρχουν δύο ειδών υλικά. Υπάρχει το μασίφ ξύλο. Είναι βαρύ, έχει χαρακτήρα, έχει νερά που λένε την ιστορία του. Αν το γρατσουνίσεις, από κάτω θα βρεις πάλι το ίδιο, αληθινό υλικό. Αντέχει στην πίεση, στην υγρασία, στον χρόνο. Και υπάρχει και το νοβοπάν. Από μακριά μπορεί να φαίνεται όμορφο. Το καλύπτουν με μια λεπτή γυαλιστερή μεμβράνη που μιμείται το ξύλο. Είναι ελαφρύ, είναι φτηνό, είναι εντυπωσιακό για όποιον δεν ξέρει. Αλλά με την πρώτη δυσκολία, με την πρώτη γρατσουνιά, η επιφάνεια σπάει. Και από κάτω αποκαλύπτεται αυτό που πραγματικά είναι. Πεπιεσμένο πριονίδι, κολλημένο με χημικά. Στην πρώτη υγρασία φουσκώνει και διαλύεται. Η σιωπή στην αίθουσα ήταν πλέον απόλυτη. Κανείς δεν ανέπνεε. Η Ελένη κοιτούσε τον πατέρα της με απορία, προσπαθώντας να καταλάβει πού το πήγαινε. Το πρόσωπο του Ανδρέα είχε ασπρίσει. «Την κόρη μου, την Ελένη», είπε ο Κώστας και η φωνή του για πρώτη φορά έσπασε ελαφρά από τη συγκίνηση. «Προσπάθησα να τη μεγαλώσω σαν ένα έπιπλο από μασίφ ξύλο. Με αλήθεια, με αξίες, με αντοχή. Της έμαθα να εκτιμά την ουσία, όχι την επιφάνεια. Της έμαθα ότι η αξία ενός ανθρώπου δεν μετριέται από τα ρούχα που φοράει ή το αυτοκίνητο που οδηγεί, αλλά από την ποιότητα του χαρακτήρα του». Τώρα γύρισε το σώμα του και κοίταξε την κόρη του απευθείας. «Ελένη μου», είπε, και τα λόγια του ήταν σαν ένα απαλό χάδι. «Σου εύχομαι μια ζωή χτισμένη πάνω σε θεμέλια από αληθινό μασίφ ξύλο, όχι πάνω σε γυαλισταίες απομιμήσεις». Και τότε ήρθε το τελειωτικό χτύπημα. Ο Κώστας κοίταξε ξανά τον Ανδρέα και με μια φωνή που έκοβε σαν πριόνι, είπε αργά και καθαρά: «Γιατί άκουσα πριν από λίγο κάποιους να αναρωτιούνται πώς καταφέραν να παντρευτούν την κόρη του ξυλουργού. Και η απάντηση είναι απλή. Δεν τα κατάφεραν». Γιατί η κόρη του ξυλουργού ξέρει να αναγνωρίζει την ποιότητα και δεν θα συμβιβαζόταν ποτέ με κάτι λιγότερο από το αληθινό. Με αυτά τα λόγια, ο Κώστας άφησε το μικρόφωνο στη βάση του. Δεν περίμενε την αντίδραση. Απλώς γύρισε και κατέβηκε από τη σκηνή με την ίδια αξιοπρέπεια που είχε ανέβει. Η κορύφωση δεν ήταν ένας θόρυβος, αλλά μια εκκοφαντική σιωπή. Όλα τα βλέμματα ήταν στραμμένα τώρα στην Ελένη και τον Ανδρέα. Το πρόσωπο της Ελένης είχε περάσει από όλα τα στάδια.
Απορία, σύγχυση, κατανόηση και τέλος ένας απόλυτος σπαρακτικός τρόμος, καθώς τα λόγια του πατέρα της ενώθηκαν με τις δικές της μικρές αγνοημένες αμφιβολίες. Κοίταξε τον Ανδρέα και στο παγωμένο πανικοβλήτο βλέμμα του είδε την επιβεβαίωση. Είδε το πεπιεσμένο πριονίδι κάτω από το γυαλιστερό βερνίκι. Η στιγμή που ακολούθησε τον λόγο του Κώστα έμοιαζε να διαρκεί μια αιωνίωτα. Ο χρόνος πάγωσε. Ο ήχος από ένα πυρούνι που έπεσε σε ένα πιάτο ακούστηκε σαν εκπυροκρότηση. Η Ελένη σηκώθηκε από τη θέση της. Τα χέρια της έτρεμαν. Κοίταξε τον Ανδρέα που καθόταν ακόμα αποσβολωμένος, ανίκανος να αρθρώσει λέξη. Δεν υπήρχε θυμό στο βλέμμα της, μόνο μια βαθιά, απίθμενη θλίψη. Με μια κίνηση αργή, σχεδόν τελετουργική, έβγαλε το διαμαντένιο δαχτυλίδι από το δάχτυλό της. Δεν το πέταξε. Απλώς το ακούμπησε απαλά πάνω στο λευκό τραπεζομάντιλο, δίπλα στο μισογεμάτο ποτήρι της σαμπάνιας. Έλαμπε κάτω από τα φώτα, ένα όμορφο, ψυχρό αντικείμενο που είχε χάσει πλέον κάθε νόημα. Χωρίς να επιλέξει, γύρισε την πλάτη της στο τραπέζι και περπάτησε με τον ηφικό της να σέρνεται πίσω της προς την κατεύθυνση που στεκόταν ο πατέρας της. Ο Κώστας την περίμενε με ανοιχτές αγκάλες. Δεν μίλησαν. Εκείνη έγειρε το κεφάλι της στον ώμο του και αυτός την τύλιξε με τα στιβαρά προστατευτικά του χέρια. Το πλήθος παρέμενε σιωπηλό, παρακολουθώντας τη σκηνή. Οι γονείς του Ανδρέα είχαν σηκωθεί, τα πρόσωπά τους κόκκινα από ντροπή, ψιφυρίζοντας κάτι στον γιο τους, ο οποίος παρεμένε ακίνητος σαν άγαλμα. Οι φίλοι του, αυτοί που γελούσαν μαζί του πριν από λίγο, κοιτούσαν αμήχανα τα πιάτα τους, αποφεύγοντας το βλέμμα οποιουδήποτε. Ο Κώστας, κρατώντας πάντα την Ελένη, άρχισε να περπατάει προς την έξοδο. Η Σοφία και μερικοί στενοί συγγενείς τους ακολούθησαν, δημιουργώντας μια μικρή, σιωπηλή πομπή προστασίας γύρω τους. Κανείς δεν τους σταμάτησε. Καθώς περνούσαν την πόρτα, ο Κώστας γύρισε και κοίταξε για μια τελευταία φορά πίσω. Είδε την αίθουσα της γιορτής να έχει μετατραπεί σε ένα μουσείο κέρινων ομοιωμάτων. Η ψεύτικη χαρά είχε εξατμιστεί, αφήνοντας πίσω της μόνο την αμηχανία και την ομή εκτεθειμένη αλήθεια. Ήταν η αρχή μιας νέας, δύσκολης κανονικότητας. Οι επόμενες μέρες ήταν θολές, γεμάτες πόνο και δάκρυα. Αλλά ο Κώστας ήταν εκεί, ένας σιωπηλός βράχος δίπλα στην κόρη του. Δεν την πίεσε να μιλήσει. Απλώς καθόταν μαζί της στο μικρό σαλόνι του σπιτιού τους, το ίδιο σαλόνι που είχε φτιάξει με τα χέρια του, και της έφτιαχνε τσάι, φροντίζοντας να τρώει. Λίγες εβδομάδες αργότερα, η Ελένη μπήκε για πρώτη φορά στο εργαστήριο του πατέρα της. Η μυρωδιά του ξύλου την αγκάλιασε σαν παλιά ξεχασμένη φίλη. Ο Κώστας δούλευε πάνω σε ένα σκαμπό από ξύλο καρυδιάς. «Μπορώ να βοηθήσω?» ρώτησε η Ελένη με μια φωνή που ήταν ακόμα εύθραυστη αλλά καθαρή. Ο Κώστας σταμάτησε τη δουλειά του και της χαμογέλασε. «Πάρε αυτό το γυαλόχαρτο», της είπε, και τρίψε απαλά, ακολουθώντας τα νερά του ξύλου. Η Ελένη πήρε το γυαλόχαρτο και άρχισε να δουλεύει. Η ρυθμική κίνηση, η αίσθηση του ξύλου που γινόταν λίγο κάτω από τα δάχτυλά της ήταν θεραπευτική. Δούλευαν για ώρα σιωπηλοί, και η σιωπή τους δεν ήταν πλέον βαριά, αλλά γεμάτη κατανόηση και αγάπη. «Σε ευχαριστώ, μπαμπά», είπε ξαφνικά η Ελένη, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από τη δουλειά της. «Όχι που τον ξεσκέπασες, αλλά που μου έμαθες πώς να ξεχωρίζω το αληθινό ξύλο». Ο Κώστας άφησε το εργαλείο του κάτω και την πλησίασε. Της χάιδεψε τα μαλλιά, απομακρύνοντας λίγο πριονίδι που είχε κολλήσει πάνω τους. «Είσαι το καλύτερο δημιούργημά μου, Ελένη», της είπε. Και τα καλύτερα δημιουργήματα είναι φτιαγμένα για να αντέχουν. Η εμπειρία τους είχε μεταμορφώσει και τους δύο. Η Ελένη είχε χάσει την αφέλειά της, αλλά είχε κερδίσει μια νέα δύναμη, μια σοφία που δεν διδάσκεται στα βιβλία. Ο Κώστας είχε επιβεβαιώσει την πίστη του στις αξίες που τον καθοδηγούσαν σε όλη του τη ζωή. Η σχέση τους, πάντα δυνατή, είχε αποκτήσει ένα νέο, ατσάλινο βάθος. Η ιστορία τελειώνει μήνες μετά σε μια ηλιόλουστη μέρα. Η Ελένη, με ένα φωτεινό χαμόγελο, έχει αναλάβει το κομμάτι του σχεδιασμού και της επικοινωνίας για την επιχείρηση του πατέρα της. Το παλιό εργαστήριο έχει πάρει νέα πνοή, συνδυάζοντας την παραδοσιακή τέχνη του Κώστα με το μοντέρνο όραμα της Ελένης. Δεν προσπαθούν να ξεχάσουν αυτό που συνέβη. Το έχουν ενσωματώσει στην ιστορία τους σαν έναν κόμπο στο ξύλο, που δεν τον κρύβεις, αλλά τον αναδεικνύεις, γιατί είναι μέρος του χαρακτήρα του. Το μήνυμα είναι σαφές και δυνατό. Η αληθινή αγάπη δεν είναι αυτή που μας προστατεύει από τις καταιγίδες, αλλά αυτή που μας δίνει τα εργαλεία για να χτίσουμε κάτι δυνατό και αληθινό, ακόμα και πάνω στα ερείπια.
Και μερικές φορές η μεγαλύτερη πράξη αγάπης ενός πατέρα δεν είναι να αποτρέψει την πτώση του παιδιού του, αλλά να του δείξει πώς να αναγνωρίζει το σαθρό έδαφος κάτω από τα πόδια του.